κάστρα. Τα πλαϊνά κάστρα είναι ένα μαθηματικό παιχνίδι που παίζεται με 2 και πάνω άτομα. Σκοπός του παιχνιδιού είναι να δημιουργήσεις το πιο δυνατό κάστρο και να κατατροπώσεις τον αντιπάλο σου. Για να το καταφέρεις αυτό, πρέπει οι πύργοι του κάστρου σου, οι 4 κάρτες που μοιράστηκαν στην αρχή, να έχουν το μικρότερο άθροισμα σε σχέση με τους άλλους παίκτες, επειδή στο τέλος συγκρίνεται μεταξύ σας την αξία του κάστρου σας. Το άθροισμα των καρτών είναι η αξία του κάστρου σου. Μέσα από διάφορες ανατροπές, γρίφους και μαθηματικές δραστηριότητες, κάντε την καλύτερη προσπάθεια σας για να φτιάξετε το καλύτερο κάστρο στην τάξη σας. Κανόνες. Κάθε παίκτης τραβάει μια κάρτα και αποφασίζει αν θα την αλλάξει ή θα πάρει πάσο. Οι κάρτες βαθμολογούνται ως εξής. Άσος είναι 1 πόντος, το 10 είναι 0 πόντι και οι φιγούρες βαλές, βασίλισσα και βασιλιάς είναι 10 πόντου καθένας. Μόνο όταν είναι στις 4 μπροστά από τον παίκτη. Τραβώντας βαλέ, βασίλισσα ή βασιλιά, ενεργοποιούνται ειδικές ικανότητες. Τραβώντας φιγούρα, απαντάς μια τυχαία ερώτηση. Σωστή απάντηση. Στο βαλέ, κοιτάς μια δική σου κάρτα. Στη βασίλισσα, ανταλλάσσεις κάρτα ή πάσο. Και στο βασιλιά, παίζεις 2 φορές. Αν κρατήσεις την κάρτα, δεν παίζεις δεύτερη. Στη λανθασμένη απάντηση, χάνεις τη σειρά σου. Ο επόμενος παίκτης μπορεί να κρατήσει τελευταία κάρτα χωρίς να τραβήξει. Το παιχνίδι τελειώνει όταν κάποιος πει stop και άλλοι παίζουν μία φορά ή όταν τελειώσουν οι κάρτες. Και ο νικητής είναι ο παίκτης με το μικρότερο άθροισμα. Το παιχνίδι αρχίζει όταν ο κάθε παίκτης κοιτάει τον αριθμό των ακρινών πύργων του. Πρώτα παίζει ο παίκτης μικρότερης ηλικίας και μετά συνεχίζει με τη ροή του ρολογιού. Έπειτα τραβάει μια κάρτα από την κεντρική της στίβα. Αν θέλει, την αλλάζει με κάποια κάρτα από τον πύργο τους και μετά τοποθετεί την παραπανήσια κάρτα ανοιχτή δίπλα από την κεντρική στίβα. Αφού επιλέξει το πώς θα δράσει, παίρνει σειρά ο επόμενος παίκτης αριστερόστροφα. Όπως αναφέρθηκε και στους κανόνες προηγουμένως, αν δεν τραβήξει κάποια κάρτα με αριθμό, τότε χρησιμοποιεί το AR Tutor και απαντάει σε κάποια ερώτηση πριν ενεργοποιήσει την ικανότητα της κάρτας που τράβηξε.